Το πάτσε. Ναι, πάμε. Έλα, σκάστε με τη, σκάστε με τη. Τρώμα και δεν θυμίσα τα μεσανικά και τα παρατήρια σου τα μεσανικά. Όσοι το παρβάν σου αμάν αμάν γύρισες στον αρβά σου. Πας το παιδί μου. Αυτή ήταν το τσίμου, πέρασε παιδιά. Τσεκάσου, έλα ρε μαλάκα. Και άλλαξε μυαλά. Όσοι το τσαλό σου. Αμάν αμάν γύρισες στον αρβά σου. Αμάν αμάν έπαθα πολλά. Άκουσα αγάπη μου και άλλαξε μυαλά. Είναι μαζί μου Έγκυος, είμαι πολύ περέγκυος. Είναι μαζί μου έγκυος, είμαι πολύ περέγκυος. Αμάν αμάν δυο ψαράκια μες. Κι όμως θέλω να πηγαίνω. Μην τρέλασε, έλα έτσι πάει ρε μαλάκα. Όχι, περίμενε. Γιατί δεν με θέλεις. Πώς γιατί δεν με θέλεις κερά μου. Γιατί είμαι ψαράς. Γεια σου ψαρά στην τράτα. Με γεμμενάκια στη στράτα. Με γεμμενάκια στη στράτα. Είμαι ψαρά στην τράτα. Κάμε τα μάτρια, σε πω. Χαίρομαι όταν σε βλέπω. Χαίρομαι όταν σε βλέπω. Κάμε τα λατρέα σε πω και δυο ψαράκια με λανουριά. Γεια σ' αγάπη μου, γεια σ' αγάπη μου, καινούργια δυο ψαράκια με λανουριά. Παραμάν Όλοι καλαρούνε, γιατί βγάζουν ψάρια. Καλαρούντσέμος, βγάζει καλαμάρια. Κάμε τα μάτρια, σε πω. χαίρομαι όταν σε βλέπω. Χαίρομαι όταν σε βλέπω. Κάμε τα λατρέα σε πω. Στο σπίτι δώσου, Πέρα με λαγρινιό. ο αραμίλο. Τώρα πάμε άλλο. Βαριά. Ποιο μονοπάτι και ποιο στενό. Αγάπω να βρω για να σε βρω. Μέρα και νύχτα να ζητώ. Το όνομα σου παραμιλώ. Το όνομα σου Και ποιο στενό. να παραμιλώ να βρω για να σε βρω. Μέρα και νύχτα σαν να ζητώ. Το όνομα σου Παραμιλώ και ζητάτε να σας πω το παρελθόν μου. Την ιστορία μου ζητάτε να σας πω. Πρόβατε, να σας πω για θέλω ένα ποτήρι με νερό. γιατί Ένα παλιά ποτήρι. ήρθα και ακόμα αγαπώ. Ζητάτε να σας πω για μια γυναίκα που έτρεκε στο αίμα της ψευτιά. Ζητάτε να σας πω τα γεγονότα Νερό με που μου γαμανουρέλει την καρδιά. Ζητάτε να σας πω τα γεγονότα που μου γαμανουρέλει την καρδιά. Μαύρα μαλλιά και μαύρα μαλλιά και στο μαγούλο ελιά. Ζαφυρένια μου το μας αγαπημένο και παντότητα γραμμένο. Καλό, ένα καλό, περίμενε. Ρίξε να δει Θέλω να δει. μην μολύθω. Αμάν, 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 αμάν. Καλάσε μου Το φοιτήρι. μην μολύθω. Καλάσε μου το φοιτήρι μην μολύθω.
αγαπημιά η καρδιά μου κι όμως άντεξε. Καρδιά μου μα δεν κράτησε. Για ταξίδι Απόψε πάω μες στη μονιά. Μη φοβάσαι, σ' αγαπάω μια παντοτινά. Πέτα πολλές μαζί, πέτα τους όλες. Σ' αγαπάω για παντοτινά. Και άιντε μάλε, τσικουλάτα τσικίτα, τσικί τσικί τσικίτα. Δεν έχεις ωραίο ξύμνημα. Κάτι το κάνει, κάτι το κάνει. Γιατί το πήρε. Κλείσε, κλείσε, θα κλειστώ. Όλα κατά κίνητρο είναι η μαλακή. άνοιξε. Εγώ είμαι εντάξει, όχι, εγώ είμαι. Κλείς το βίντεο. Είμαι μέσα στα... Ρε μαλάκα, όχι το μπουζούκι να πάρει φωτιά. Μη έχω βάλει τζελέ ρε μαλάκα. Άντε μάλες. Το μάχημος ρεπόρτερ. Sorry, sorry. Ούτε μια πλάκα από να σου πω. Τρέχα! Τρέχα να σου κάνω χάλια, τρέχα! Τρέχα! Έλα μαλάκα και σε πάω το τσίπι. Θα σε κανέψω! Εγώ τι φταίω, εγώ είμαι μάχημος ρεπόρτερ. Τα λεφτά θέλω να βγάλω. Έλα σήκω να πάμε στο πόδι. Σήκω βρε μαλάκα, πάμε! Σε μια ώρα ανοίγει το μαλάκα, πάμε να πιούμε ένα καφέ. Σε μια μισή ώρα είναι ο καλή. Τα πάμε αλλού για καφέ ρε, δεν πάμε public ρε. Γύρνα λίγο. Γύρνα την κάμερα. Ούτε μια πλάκα δεν μπορεί να σηκώσει, δηλαδή. Παγιόπεδο, παγιόπεδο. Άντι μάλε. Τσικουλάτα τσικίτα, τσικί τσικίτα. Άιντι μάλε, τσικουλάτα τσικίτα, τσικί τσικίτα. Το μπούστι μου έριξε αυγό μαλάκα. Εγώ δεν φάω, πάμε σπίτι. Ούτε εγώ το φάγα, αλλά δεν πειράζει. Πάμε σπίτι να παίξουμε Μου το μπουζούκι. έριξε. Πάμε σπίτι. Πάμε. Φέρ' το μπουζούκι. Ναι, αλλά δεν έχω μπουζούκι. Φέρ' το μπουζούκι. Έχω εγώ σπίτι μου. Θα έρθεις. Σπίτι να παίξουμε μπουζούκι. Δεν έχω κόσμο, έλα πάμε. Πάμε. Πάμε ρε μαλάκα, θέλουμε πάρτι. Έλα με τις ψημε... Έλα με τα μάξι ρε, με τις παντόφλες όμως τις έλα. Έλα ρε μαλάκες καμιά ώρα. Μάλε, Έλα, τσικίτα, τσικί τσικί τσικίτα. Έλα, έλα, έλα.